Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint. Σήμερα έχουμε τη χαρά για μία ακόμα φορά να έχουμε μαζί μας τον πρέσβη επιτιμή, τον κύριο Γιώργο Αϊφαντή. Καλώς ήρθατε, ευχαριστούμε που είστε ξανά εδώ. Η ευχαρίστηση είναι όλη δικιά μου, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εύχομαι να μπορέσουμε να ικανοποιήσουμε την περιέργεια και τη φιλομάθεια των τηλεθεατών σας. Το ευχόμαστε κι εμείς. Κλείσαμε την προηγούμενη φορά την συνέντευξη που κάναμε μαζί με τα λόγια σας ότι ο κόσμος πρέπει να σηκωθεί από τον καναπέ και ο κόσμος όντως σηκώθηκε από τον καναπέ μαζικά με αφορμή τα Τέμπη. Ειρηνικά, εκατομμύρια Έλληνες διαδήλωσαν για δικαιοσύνη και για την αλήθεια. Αυτό που είχατε προβλέψει ότι αυτό είναι το απαραίτητο βήμα για να γίνει για να αλλάξουν τα κακό κείμενα στη χώρα. Πώς θεωρείτε, με ποιον τρόπο, με ποιον μηχανισμό θα φέρει αυτή την αλλαγή χωρίς, όπως κάποιοι λένε, να δημιουργήσει μία αστάθεια? Κυρία Αργύρη, το να σηκωθεί ο κόσμος από τον καναπέ και να κατέβει στους δρόμους με αυτή την ανέλπιστη μαζικότητα, ούτε εγώ δεν το πίστευα ότι θα είναι τόσο πολλοί άνθρωποι, ήταν και παραμένει η αναγκαία συνθήκη, όχι όμως και η ικανή. Δηλαδή χρειάζονται και άλλα πράγματα για να γίνουν, ώστε αυτή η λαοθάλασσα να μπορέσει να επιβάλλει τα αιτήματά της. Να τα επιβάλλει στην ημέρησια διάταξη. Και θα δούμε πώς το πολιτικό σκηνικό, αυτό που υπάρχει και αυτό που θα αναδυθεί από τα συντρίμμια του παρόντος πολιτικού σκηνικού, αυτό που θα ανασυντεθεί, θα μπορέσει να τα ικανοποιήσει σε ποιο βαθμό. Συγκρατώ αυτό που λέτε να μην υπάρξει αστάθεια, αλλά μοιραία αστάθεια θα υπάρξει υπό την έννοια ότι τώρα με μια άνετη κυβερνητική πλειοψηφία και με μια κυβέρνηση που υποκρίνεται ότι κυβερνά, υπάρχει μεγάλη αστάθεια για τον απλούστατο λόγο ότι βρίσκεται σε προφανή δυσαρμονία με το λαϊκό αίσθημα. Δεν μπορεί να αντιπροσωπεύσει και πολύ περισσότερο να διοικήσει την κοινωνία. Συνεπώς, η βασική προϋπόθεση της αστάθειας ήδη την βιώνουμε. Εάν το διάδοχο σχήμα πολιτικό, κυβερνητικό θα είναι μακρόβιο ή όχι, θα τολμούσα την πρόβλεψη, δεν θα είναι μακρόβιο. Δεν υπάρχει κάτι έτοιμο. Θα αναδυθεί, έτσι γίνεται πάντα στην ιστορία, από τα συντρίμμια του παρόντος συστήματος θα αναδυθεί κάτι καινούριο. Αλλά αυτό θα γίνει μέσα από διαδοχικές εκφράσεις, κάθετος διορθώσεις της λαϊκής βούλησης σε ό,τι αφορά το πολιτικό προσωπικό, του πολιτικού σχηματισμούς και επίσης να μην ξεχνάμε το τελευταίο και το πιο σημαντικό, υπάρχουν και οι εξελίξεις. Ερήμην μόνο, όλα αυτά δεν θα γίνουν σε συνθήκες εργαστηρίου, εν κενό, θα γίνουν ενώ συμβαίνουν πράγματα στην Ουκρανία, συμβαίνουν πράγματα στην Τουρκία, συμβαίνουν πράγματα στις ΗΠΑ, ο κόσμος όλος αλλάζει ραγδαία. Άρα θα πρέπει και αυτές οι αλλαγές θα επηρεάσουν και τις επιλογές του ελληνικού λαού. Πάντως η λογική ότι όλα θα αλλάξουν σε όλο τον κόσμο. Είδατε μέχρι και ο Ερντογάν ανέλπιστα αμφισβητείται μαζικά. Αλλά στην Ελλάδα θα παραμείνουν οι ίδια, είναι η πεμπτουσία της μεταφυσικής. Όλα αλλάζουν. Η Ελλάδα παραμένει ωστόσο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία βλέπουμε, όπως έχετε πει κι εσείς, ότι όλοι εκεί είναι ίσοι, αλλά κάποιοι είναι πιο ίσοι από τους άλλους. Δηλαδή, τα συμφέροντα η νοοτροπία των βαλτικών χωρών είναι στην προμετωπίδα της εξωτερικής πολιτικής Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ χώρες όπως η Ελλάδα και η Κύπρος, με τα θέματα που έχουν με την Τουρκία, αλλά και γενικά οι χώρες του Νότου με τα θέματα που έχουν με το μεταναστευτικό, είναι δευτερεύουσας σημασίας ή εκλείπουν και πλήρως. Αυτό πώς πρέπει να το διαχειριστούμε, πόσο βιώσιμο είναι αυτό, πώς το αναδεικνύουμε υπέρ μας? Μου αρέσει πάρα πολύ η φράση του George Orwell που χρησιμοποιήσετε από την Φάρμα των ζώων, ότι όλα τα ζώα είναι ίσια, αλλά μερικά είναι πιο ίσα από τα υπόλοιπα. Να συμπληρώσω ότι στις τελευταίες γραμμές αυτού του μνημειώδους σύντομου έργου, μια νουβέλα είναι, λέει ότι τα ζώα κοίταζαν από το παράθυρο και δεν μπορούσαν να ξεχωρίσουν ποιοι ήταν τα γουρούνια και ποιοι ήταν οι άνθρωποι. Τα γουρούνια υποτίθεται ήταν οι εκπρόσωποι των ζώων απέναντι στους ανθρώπους. Και εμείς λοιπόν, και
κοιτάμε από το παράθυρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε ποιοι είναι τα Waffen SS ή ποιοι δεν είναι. Αυτή τη στιγμή τι μας λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση ή όσοι διατείνονται και εκπροσωπούν την Ευρωπαϊκή Ένωση? Να πάμε να πολεμήσουμε τη Ρωσία. Για έναν πόλεμο ο οποίος θα μπορούσε να είχε, πολύ σωστά το λέει ο Τραμπ αυτό, εάν, όχι κατά ανάγκη ο ίδιος, αλλά κάποιος άλλος ήταν στη θέση, θα μπορούσε να αντιμετωπίσει τις ανησυχίες ασφάλειας που είχε η Ρωσία από την επέκταση και την οχύρωση της Ουκρανίας σε επιθετικό προμαχώνα, σε επιθετικό εφαλτήριο. Θα μπορούσε λοιπόν να τις αντιμετωπίσει αυτές τις με διπλωματικά μέσα και να έχουν σωθεί τόσοι άνθρωποι και στη Ρωσία και στην Ουκρανία κυρίως και η Ευρωπαϊκή Ένωση να μην έχει φτάσει σε αυτήν την κατάσταση που έχει φτάσει. Δεν συνέβη και το βασικό πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ότι δεν λειτουργεί πλέον συντονισμένα, δεν έχει ευρωπαϊκό όραμα. Ελήψη οράματος, ο πόλεμος με τη Ρωσία και η πολεμική προετοιμασία για μια αναμέτρηση με τη Ρωσία, αλλιώς δεν έχει νόημα. Έτσι. Η λογική ότι η Ευρώπη με την παραγωγική βάση που έχει, τη δυνατότητα παραγωγής πυρομαχικών κτλ. Θα εξοπλιστεί τόσο πολύ που θα αποτελέσει παράγοντα σταθερότητας και ισορροπίας με τη Ρωσία, ξεχνάει ότι η Ρωσία, αν συνεχίσει να εξοπλίζεται όπως εξοπλίζεται, θα είναι πάντοτε πολύ μπροστά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα ο εξοπλισμός εν ώψη μιας μελλοντικής αναμέτρησης δεν είναι λύση για την ευρωπαϊκή ασφάλεια. Ίσα-ίσα φέρνει τον πόλεμο με τη Ρωσία κοντύτερα. Ήδη λέω ότι αυτή τη στιγμή, αν αποτύχει η προσπάθεια που κάνει ο πρόεδρος Τραμπ, αν θριαμβεύσει η γραμμή του Κιρ Στάρμερ, του Μακρόν κτλ. Οι Ρώσοι δεν έχουν παρά να εξαπολύσουν τους περίφημους πυράβλους Ορέσνικ και να κάνουν κάποιες ευρωπαϊκές περιοχές κάρβουνο χωρίς τη δυνατότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να απαντήσει. Άρα για ποια ισορροπία μιλάμε? Εάν πάμε δηλαδή σε μια λογική πολέμου, το πάνω χέρι του έχει Μόσχα. Η λογική είναι αυτή που λέει ο Τραμπ, ότι δεν θα κάνουμε πόλεμο στην Ευρώπη. Θέλουμε να αποσπάσουμε τη Ρωσία και να την φέρουμε σαν έναν συνεργάτη, να μην την αποσπάσουμε με την αγκαλιά της Κίνας, εννοεί ο Τραμπ. Να είναι ένας εταίρος, εμπορικός, εταίρος ασφάλειας και να έχουμε μια ισορροπημένη σχέση εδώ για να δούμε πώς αντιμετωπίζουμε τις αναδυόμενες προκλήσεις στην Ανατολή, που είναι η Ινδία, που είναι η Κίνα βέβαια, που είναι η Ινδία, τις αναδυόμενες προκλήσεις από χώρες όπως η Βραζιλία. Αυτά θέλει να αντιμετωπίσει ο Τραμπ και εάν η λύση ήταν ο πολεμικός εξοπλισμός θα το είχε κάνει. Γνωρίζει όμως πολύ καλά ότι δεν είναι λύση ο πολεμικός εξοπλισμός. Αυτή τη στιγμή για τον πόλεμο με την Ουκρανία οι Ηνωμένες Πολιτείες χρεώνονται κάθε έτος 2-3. 2-3 είναι το έλλειμμά τους, το οποίο προκαλεί σε μεγάλο βαθμό ο πόλεμος, η προσπάθεια να στηριχθεί η πολεμική προσπάθεια της Ουκρανίας. Πώς χρηματοδοτείται το αμερικανικό έλλειμμα? Ποιοι το χρηματοδοτούν? Αυτοί που αγοράζουν αμερικανικά χρεόγραφα, αυτοί που αγοράζουν το πληθωρισμένο δολάριο, το δολάριο που τυπώνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Και αυτοί είναι εν πωλής η Κίνα, είναι εν πωλής η Βραζιλία, είναι εν πωλής οι ανεδυόμενες χώρες που εξακολουθούν να διατηρούν ένα μεγάλο κομμάτι των χρημάτων τους, του πλούτου τους, να το τοποθετούν σε αμερικανικά χρεόγραφα και στο δολάριο. Συνεπώς ο Τραμπ, ποιούμενος ίσως την ανάγκη φιλοτιμία, λέει ότι δεν είναι λύση η επίθεση και ο πόλεμος εναντίον πάντων, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, και έχει μπροστά του τους Ευρωπαίους οι οποίοι φρονούν διαφορετικά. Ο Τραμπ όμως μίλησε με τον Πούτιν στο τηλέφωνο για πολλή ώρα, όπως μάθαμε. Ήδη έχουν γίνει συνομιλίες και στη Σαουδική Αραβία και στην Ντόχα, είδαμε. Ήδη δείχνουν τα πράγματα ότι τείνουν προς την αποκλιμάκωση στο μέτωπο της Ουκρανίας. Πώς εξηγείτε ότι σε αυτό το πλαίσιο και την ώρα που οι λαοί με την ψήφο τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση όλο και περισσότερο δείχνουν ότι θέλουν το τέλος του πολέμου, είτε για ανθρωπιστικούς λόγους είτε για οικονομικούς λόγους? Για πόσο ακόμα μπορεί να κρατάει αυτή τη στάση η Κομισιόν?
Και μπορεί να γεφυρωθεί αυτή η στάση με την υπάρχουσα πραγματικότητα. Η Κομισιόν δεν εκλέγεται. Η Κομισιόν δεν εκλέγεται. Ελάχιστα απασχολεί την κυρία Φόντερ Λάιεν, τη φρονεί ο κόσμος. Ο Μακρόν είναι μια απερχόμενη πολιτική προσωπικότητα και απερχόμενη δύναμη. Ανατέλει η κυρία Μαρίν Λεπέν, η οποία, αν προσέξει κανείς τι λέει, αναιρεί όλα όσα διατείνεται ο πρόεδρος Μακρόν. Και ταυτόχρονα έχει μια εξαιρετικά αρνητική στάση απέναντι στη Γερμανία, και την υπάρχουσα και την αυριανή του AfD. Συνεπώς, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει την απαραίτητη συνοχή για να εξακολουθήσει να υπάρχει. Θα υπάρχει ως ενιαία αγορά, ως πολιτικό εγχείρημα, έχει τελειώσει μαζί με την φθηνή ενέργεια, που και αυτή μας έχει τελειώσει στην Ευρώπη. Από συγκεκριμένες επιλογές, κυρίως των Γερμανών, επιλογές να στηριχθούν στην εισαγόμενη φθηνή ενέργεια από τη Ρωσία, η οποία τώρα πολιτικά δεν είναι εφικτή και δεν θα είναι εφικτή στο προσεχές μέλλον, διότι ο πρόεδρος Τραμπ δεν έχει κανένα λόγο να επιτρέψει κάτι τέτοιο. Θέλει δηλαδή, η φθηνή ενέργεια θα αύξανε την ανεξαρτησία της Ευρώπης. Ενώ ο πρόεδρος Τραμπ αυτό που ζητάει να επιβεβαιώσει, οι εχθροί του είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο πρόεδρος Πούτιν είναι ο αντίπαλος. Με τον αντίπαλο μπορείς να συνοηθείς, μπορείς να υπογράψεις μια συνθήκη, μια ανακοχή, μπορείς να πεις θα τα πούμε αργότερα. Μπορείς να συνεργαστείς. Με τον εχθρό πρέπει να τον τελειώνεις. Και ο Τραμπ είναι σε ανοιχτή εμφύλια σύγκρουση με το δημοκρατικό κατεστημένο μέσα στη χώρα του και με τα διεθνή στηρίγματα και εργαλεία του δημοκρατικού κατεστημένου. Οι σχέσεις Ελλάδος και Ηνωμένων Πολιτειών στην κατάσταση εδώ που βρίσκονται τώρα, θεωρείτε ότι επηρεάζουν τα εθνικά μας δίκαια, την πορεία στα εθνικά μας θέματα? Ως διπλωμάτης θα θέλαμε να μας πείτε, και κυρίως πώς επιδιορθώνεται, αν επιδιορθώνεται αυτή η σχέση, τι κινήσεις θα πρέπει δηλαδή εμείς από πλευράς μας να κάνουμε, δεδομένης και της γεωγραφίας που βρισκόμαστε και της παρουσίας του Ρούμπιο στο Υπουργείο Εξωτερικών πλέον και της ειδικής σχέσης που έχει με το Ισραήλ η χώρα αυτή, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Τι κινήσεις θα πρέπει εμείς να κάνουμε και πώς θεωρείτε ότι θα εκλειφθούν αυτές οι κινήσεις? Κυρία Αργύρη, στα 36 χρόνια της υπηρεσίας μου στο Υπουργείο Εξωτερικών και πολλές φορές σε κρίσιμες θέσεις, το σενάριο που υπήρχε είναι ότι στην ελληνοτουρκική σύγκρουση, στο ενδεχόμενο η αντιπαράθεση Ελλάδας-Τουρκίας να εξελιχθεί σε σύγκρουση, όπως το συνόψισε πολύ εύστοχα και επιγραμματικά ο κύριος Βενιζέλος, θα είναι μια σημειακή κρίση, ξέρω εγώ, στα Ήμια, στο Φαρμακονήσι, κάπου μακριά, στο Καστελόριζα στη χειρότερη των περιπτώσεων, στην οποία εάν αντέξουμε 48, βάλε 72 ώρες βία, μετά θα έρθουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι σύμμαχοί μας, το Διεθνές Δίκαιο, το ΝΑΤΟ, η Παναγία της Τίνου και διάφοροι άλλοι θετικοί για μας παράγοντες να μας σώσουν. Από όλους όσους προείπα, εξακολουθεί να ισχύει μόνο ο παράγοντας Παναγία της Τίνου. Διότι πραγματικά η μεγαλόχαρη μπορεί να επέμβει. Όμως όλοι οι άλλοι δεν μπορούν. Ούτε το Διεθνές Δίκαιο παίζει πλέον κανένα ρόλο. Ούτε η Ουάσιγκτον θέλει να παρεμβαίνει. Δεν υπάρχει κάποιος Χόλμπρουκ ο οποίος θα παίρνει τηλέφωνα, θα λέει no flags, no ships κτλ. Ούτε το ΝΑΤΟ θέλει να παρέμβει. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δέχεται με ανοιχτές αγκάλες την Τουρκία ως βασικό χώρο παραγωγής, έχει το φθηνό εργατικό δυναμικό, τη βιομηχανική υποδομή για να μπορέσει να απορροφήσει τη μερίδα του λέοντος για τη βιομηχανική παραγωγή εξοπλιστικών συστημάτων. Άρα είναι μέσα, μπαίνει από το παράθυρο μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση η Τουρκία και εμείς περιμένουμε από το ΝΑΤΟ που είναι πλήρες μέλος η Τουρκία και κρέμεται το ΝΑΤΟ από την Τουρκία αυτή την εποχή. Από την Ευρωπαϊκή Ένωση που πάλι η Ευρωπαϊκή Ένωση ουσιαστικά στηρίζεται στην Τουρκία, την προσκαλεί, εμάς δεν καταδέχεται να μας προσκαλέσει, να μας σώσουν αυτοί. Άρα αυτό το αφήγημα, όπως πολύ εύστοχα είπε ο κ. Παπαχελάς, των 51 τελευταίων ετών, ότι οι σύμμαχοι, οι εταίροι, τα ισχυρά μας ξαδέρφια, η σωστή πλευρά της ιστορίας θα έρθει να μας σώσει,
κατέρευσε. Πρέπει να σωθούμε μόνοι μας. Και αυτό είναι κάτι που το παρόν πολιτικό σύστημα δεν μπορεί να κάνει. Ίσα-ίσα ένα μεγάλο του κομμάτι με αυξανόμενη ορμή αρχίζει να λέει, ξέρετε, η Τουρκία είναι πολύ ισχυρή χώρα, περίπου ανίκητη, άρα ας πάμε να της φιλήσουμε το χέρι, ας γίνουμε ένα προτεκτοράτο της, όπως ήταν παλιά η Φιλανδία μπροστά στη Σοβιετική Ένωση και στη Ρωσία. Δεν πειράζει, και ζωή είναι και αυτή, στα γόνατα μένα, αλλά ζωή είναι και αυτή. Όπως είπε ο κύριος Ροζάκης, που είπε κάθαρα, να παίρνουμε την άδεια της Τουρκίας, όχι ιστερογενώς, πρωτογενώς, να παίρνουμε την άδειά τους και δεν θα στέλνουν τα πλοία τους. Και υπάρχει μια σειρά εκλεκτών αναλυτών, οι οποίοι μας λένε ότι προϋπόθεση για να αντιμετωπίσουμε την Τουρκία είναι να στείλουμε στρατεύματα στην Ουκρανία. Μάλιστα ανακάλυψαν και ελληνική ομογένεια στην Ουκρανία. Αυτή την ομογένεια, την οποία άφησαν στο έλεος του πολέμου τόσα χρόνια, ενός πολέμου που ο Υπουργός Εξωτερικών Δένδιας διακήρυσε μια εβδομάδα πριν ξεκινήσει ότι δεν θα υπάρξει ποτέ. Και τώρα, εάν πραγματικά θέλουμε, και τελειώνω με αυτό, εάν θέλουμε να βοηθήσουμε την ελληνική μειονότητα που κάποιοι από τους πιο εγγράμματους κυβερνητικούς βουλευτές θυμήθηκαν, να ανοίξουμε ένα ακόμη προξενείο στη Ρωσία, γιατί όλες οι περιοχές που ζει αυτή η μειονότητα έχουν καταληφθεί από τη Ρωσία. Ένα μεγάλο κομμάτι της μειονότητας έχει φύγει στη Ρωσία και ζει εκεί, γιατί ήταν ρωσόφωνοι άνθρωποι. Ας ανοίξουμε λοιπόν στη Μαριούπολη ένα προξενείο, αλλά ζητώντας άδεια από τη Ρωσία, για να προστατεύσουμε, αν πρόκειται να προστατεύσουμε. Να στείλουμε Έλληνες στρατιώτες είναι ό,τι χειρότερο μπορούμε να κάνουμε. Είναι ό,τι χειρότερο μπορούμε να κάνουμε. Το συζητάμε, δεν ήταν αυτή η ερώτησή σας, λυπάμαι που εν τη ρήμη του λόγου πήγαμε. Φαντάζομαι ότι δεν συμμερίζονται πολλοί άνθρωποι στην Ελλάδα αυτές τις απόψεις. Αλλά... Όποιοι θέλουν, είναι στο Μόναχο, είναι ανοιχτά τα γραφεία, Waffen SS, κατάλληλο κούρεμα, κατάλληλα τατουάζ και πηγαίνουν για την αρία φυλή. Το έχουμε ξαναδεί το έργο. Αυτό που δεν μπορούν να καταλάβουν οι Γερμανοί είναι ότι κάθε φορά που ενοχλούν τους Ρώσους, το έργο τελειώνει με τους Ρώσους να παρελάβουν μέσα στο Βερολίνο. Και παλιότερα, όταν ο Ναπολέοντας, οι Ρώσοι παρήλασαν στα ηλίσια πεδία τελικώς. Θέλω λοιπόν να αντλήσουμε από την ιστορική μας πείρα και να δούμε ότι η Ρωσία δεν ξεκίνησε πολλούς πολέμους. Είναι ίσως μια αρκούδα, αλλά οι αρκούδες, για όσους ασχολούνται με τα ζώα, εγώ ασχολούμαι πάρα πολύ, είναι βασικά φιλήσυχα ζώα. Είναι βασικά φιλήσυχα ζώα, τρώνε εκεί τους βολβούς τους, το ένα, το άλλο κτλ. Αν πάει κάποιος και αρχίζει να τους ταπρίζει, τότε επιτίθεται. Συνεπώς λοιπόν να βρούμε ένα modus vivendi με αυτή την χώρα, αντί να προσπαθούμε σαν επίδοξοι πρωταθλητές καράτε, να βρούμε εκείνο το ακαριαίο χτύπημα το οποίο θα ξαπλώσει κάτω την αρκούδα. Δεν κερδίζεις την αρκούδα με χτυπήματα καράτε. Πριν πάμε στο Μεσανατολικό, γιατί δεν γίνεται να μην κάνουμε αναφορά σε αυτό, ας μιλήσουμε λίγο για τα εθνικά, τα δικά μας. Λοιπόν, έχουμε τα εξής δεδομένα τον τελευταίο καιρό. Πήραμε ένα πρόστιμο, μια ποινή, μια καταδικαστική απόφαση, επειδή δεν καταθέσαμε το θαλάσσιο χωροταξικό. Την ίδια ώρα η Λιβύη, μη σεβόμενη το τουρκολιβικό μνημόνιο, αλλά σεβόμενη την ελληνική ΑΟΣ, κήρυξε τα δικά της θαλασσοτεμάχια στα όρια τα φυσιολογικά της ελληνικής ΑΟΣ. Την ίδια ώρα που η Κομισιόν έχει αναρτήσει τους χάρτες που δείχνουν 12 ναυτικά μίλια και πλήρη ΑΟΣ για την Ελλάδα. Δημιουργείται εδώ μια ευκαιρία προς αξιοποίηση που μας περιμένει την ώρα που η Σεύρον έρχεται στην Ελλάδα και που γίνεται συζήτηση για τον East Med να αναβιώσει. Είναι όνειρα θερινής νυχτός αυτά. Τι πρέπει να καταλάβουμε από όλα αυτά? Όπως είπε ο κύριος Γεραπετρίτης, που έχουμε την ατυχία να ηγείται της ελληνικής διπλωματίας, είπε ότι θα γίνουν όλα όσα να γίνουν για το καλώδιο αναφερόμενος, θα βρούμε τρόπο να γίνει. Φυσικά, αν δώσει την άδεια η Τουρκία, θα περάσει το καλώδιο. Θέλω να πω ότι η ελληνική ελίτ, το ελληνικό οικονομικό σύμπλοκο που ελέγχει τη χώρα, εξετάζει πάρα πολύ σοβαρά να
γίνουμε δορυφόρος της Τουρκίας, αυτό που είπε ο κ. Ροζάκης, να τη ρωτάμε. Άρα είναι εντελώς αναξιόπιστο να υπερασπίσει τα εθνικά συμφέροντα και τα εθνικά συμφέροντα, και όχι μόνο εθνικά και ευρωπαϊκά συμφέροντα, είναι αυτά που μόλις είπατε. Δηλαδή να εκμεταλλευτούμε τα υποθαλάσσια κοιτάσματα φυσικού αερίου και πετρελαίου ακόμη και να δυναμώσουμε την αποτροπή μας, η οποία αυτή τη στιγμή είναι χένουσα. Δεν έχουμε αποτροπή. Αν είχαμε αποτροπή διπλωματική και στρατιωτική, το ένα δεν γίνεται χωρίς το άλλο, η Τουρκία θα ήταν πολύ πιο σεμνή στις απαιτήσεις της. Δεν θα προέβαλε αυτές τις απαιτήσεις. Προβάλλει αυτές τις απαιτήσεις γιατί ξέρει ότι πολύ γρήγορα το ισοζύγιο και στη θάλασσα και στον αέρα θα είναι, δεν συζητώ για την στρατό ξηράς, είμαστε πολύ πίσω. Ως μηχανισμός, όχι ότι δεν έχουμε γενναίους αξιωματικούς, γενναίους καταδρομής, αλλά και οι Τούρκοι έχουν. Άρα δεν είναι θέμα γενναιότητας, είναι θέμα αποδοτικότητας, είναι θέμα logistic support, αυτά που δεν έχει ο ελληνικός στρατός. Αλλά και το ναυτικό που είχαμε σαφές προβάδισμα τόσα χρόνια και η αεροπορία κλείνει δραματικά υπέρ της Τουρκίας. Και κλείνει δραματικά υπέρ της Τουρκίας γιατί η Τουρκία υπερεξοπλίζεται και εμείς υποεξοπλιζόμαστε για ιδιωτελή, οικογενειακά και προσωπικά συμφέροντα. Και η λύση σε αυτό ποιο είναι, σε λίγο καιρό να αλλάξουμε υπευθύνους. Η λύση είναι να αλλάξουμε υπευθύνους. Όπως στις κοπέλες που κάνουν πεζοδρόμιο στον δρόμο, η λύση είναι να πάψουν να έχουν προστάτες. Αν θέλουν να φύγουν από το πεζοδρόμιο και να κάνουν κάτι άλλο στη ζωή τους, έτσι λοιπόν και εμείς αν θέλουμε να φύγουμε από αυτή την κατάσταση όπου κάποιοι θησαυρίζουν από τους εξοπλισμούς, κάποιοι συγκεκριμένα άτομα στην Ελλάδα θησαυρίζουν από τους εξοπλισμούς και η χώρα είναι μονίμως υπολοιπόμενη έναντι της Τουρκίας, μέχρι και η κυρία Μπακογιάννη μας είπε ότι η Τουρκία είναι μια πολύ ισχυρή χώρα. Και ποιος την έκανε ισχυρή και ποιος έκανε εμάς αδύναμους. Ποιος. Δεδομένου του ότι, όπως έχετε πει πολλές φορές, το σύνολο του πολιτικού σκηνικού δεν μπορεί να είναι υπεύθυνο. Να βρούμε καινούριο πολιτικό σκηνικό, να φτιάξουμε. Δηλαδή, ή είμαστε κυρίαρχος λαός και κάνουμε αυτά που πρέπει για να έχει νόημα η κυριαρχία μας, ή την αναθέτουμε σε διαφόρους από αυτούς τους κυρίους ή τις κυρίες, μάλλον τις κυρίες ή τους κυρίους που βλέπουμε στο πολιτικό σκηνικό, και οι οποίοι είναι εντελώς αφαιρέγγιοι. Δεν έχουν ούτε την εντιμότητα, αλλά κυρίως τη διανοητική επάρκεια. Δηλαδή, όταν βλέπω βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου και υπουργούς, περισσότεροι από αυτούς δεν έχουν τη διανοητική επάρκεια για να ασκήσουν τα καθήκοντά τους. Και είναι επιλεγμένοι γι' αυτό ακριβώς το σκοπό. Από τον Πρωθυπουργό, από τον ξένο παράγοντα, αλλά επικυρωμένοι με τη λαϊκή ψήφο. Αν λοιπόν ο κόσμος, ο οποίος κατέβηκε στους δρόμους και έκανε το πρώτο βήμα, δεν κάνει και το άλλο, που είναι να επιβάλλει μέσα από μια διαδικασία έμπρακτης επιλογής στην πράξη δηλαδή, τους κατάλληλους ανθρώπους, στις κατάλληλες θέσεις, δεν πρόκειται ποτέ να κάνουμε το βασικό βήμα που είπα, να απορρίψουμε τους προστάτες, να απορρίψουμε τους ενδιάμεσους, να απορρίψουμε αυτούς, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τη λέξη του πρώην Πρωθυπουργού, να τους απορρίψουμε και να κάνουμε τη δουλειά μας σαν ανεξάρτητο κυρίαρχο κράτος. Να πάρουμε εκείνα τα πρώτα μέτρα. Είμαι οξύς γιατί αυτό που διακυβεύεται είναι η χώρα. Εγώ επί 36 χρόνια είμαι στο Υπουργείο Εξωτερικών για να μην συμβούν ακριβώς αυτά που περιγράφει ο κύριος Ροζάκης, η κυρία Μπακογιάννη και διάφοροι άλλοι. Προερχόμενοι κυρίως από αυτή την παράταξη, αλλά όχι μόνο, παντού υπάρχουν. Που περιγράφουν ότι συμβαίνουν και ότι πρέπει να τα αποδεχθούμε. Εγώ πάλευα, και όχι μόνο εγώ και πολλοί άλλοι συναδελφοί μου, είχαμε πάει στο Υπουργείο Εξωτερικών για αυτό το λόγο, για να αποτρέψουμε κάτι τέτοιο. Συνεπώς, αν με ρωτήσει κάποιος αν είναι προσωπικό, είναι και προσωπικό. Επειδή ίσως είναι αφελές το ερώτημα, αλλά επειδή έχουμε συνηθίσει να σκεφτόμαστε ότι η επιλογή κάνουμε μία φορά στα 4 χρόνια. Και τώρα δεν είμαστε εκεί κοντά. Γιατί η αρχαία Αθήνα, που είναι το
απάβγασμα της δημοκρατίας, αλλά και στη Σπάρτη κάνει επιλογή κάθε μέρα. Θέλω να πω ότι η λογική να το αναθέσουμε σε κάποιον άλλον δεν είναι καλή. Δηλαδή υπάρχουν όρια στην αντιπροσώπευση. Ο λαός πρέπει να είναι ενεργός, παρόν, να στηρίζει και να ελέγχει. Όταν λοιπόν την κοινωνία εμείς θέλουμε στον καναπέ, εγώ τη θέλω όπως κατέβηκε κάτω. Και κατέβηκε για πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Δεν κατέβηκε για καλύτερους σιδηρόδρομους. Δεν κατέβηκε για να γίνει πιο γρήγορα η δίκη. Κατέβηκε διότι τα τέμπη συμπυκνώνουν όλη την παθογένεια του ελληνικού, της σύγχρονης Ελλάδας. Δεν υπάρχει πολιτικό σύστημα, δεν υπάρχει δικαιοσύνη, δεν υπάρχουν media που να εκφράζουν τον κόσμο. Αν υπήρχε κάτι από όλα αυτά τα τρία, δηλαδή είτε κυβέρνηση, είτε αντιπολίτευση, είτε δικαιοσύνη, ο κόσμος δεν θα είχε κατέβει. Κατέβηκε γιατί κατάλαβε ότι η παρουσία του είναι πλέον απαραίτητη αν θέλει να υπάρχει το κράτος να λειτουργεί στοιχειωδώς προς όφελός του. Η απάντηση για τα τέμπη είναι ότι εμείς είχαμε 57 θύματα, εσείς στο μάτι είχατε 100. Δηλαδή θεωρεί ότι έχει και ένα υπόλοιπο 43 ανθρώπων να σκοτώσει ακόμα η κυβέρνηση. Στο επόμενο δυστύχημα θα είναι στη θάλασσα, στον αέρα, δεν ξέρω που θα είναι, μάλλον στα τρένα. Αυτό είναι τραγικό. Το πολιτικό σύστημα έχει πέσει σε αυτό το σημείο, γι' αυτό κατέβηκε ο κόσμος. Και κατέβηκε, συγγνώμη, επειδή τον κάλεσαν οι συγγενείς των θυμάτων. Δεν τον κάλεσε κανένα πολιτικό κόμμα, δεν τον κάλεσε καμία ΓΕΣΕ, δεν τον κάλεσε ο Αρχιεπίσκοπος, τον κάλεσαν συνεχείς οι τέτοιοι των θυμάτων. Αυτό που βλέπουμε, η μαζικότητα των εκατομμυρίων ανθρώπων, σύμφωνα με. Υπάρχουν στατιστικές και ρεπορτάζ που μιλάνε για εκατομμύρια ανθρώπους και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και σε όλες τις πόλεις. Η ειρηνικότητα, το ακομμάτιστο, το σταθερό, δηλαδή το επαναλαμβανόμενο κάθε εβδομάδα και μόνιμα πλέον, θα μπορούσε να συγκεντρώνει κομμάτι της λύσης, της μετάβασης σε μια κατάσταση κοινωνική, πολιτική, οικονομική, σε όλα τα επίπεδα καλύτερης για την Ελλάδα. Προφανές. Πιο αμεσοδημοκρατικής ενδεχομένως. Προφανές. Από εκεί αρχίζουν όλα. Δεν είναι με ποιο τρόπο γίνεται αυτό? Δεν είναι ευθύγραμμη πορεία. Δεν γίνεται με εύκολο τρόπο. Όποιος λέει ότι γίνεται με εύκολο τρόπο, χαϊδεύει αυτιά και δεν λέει την αλήθεια. Είναι επίπονη. Θα δοκιμαστούν σχήματα, θα δοκιμαστούν άνθρωποι, θα υπάρξουν απογοητεύσεις, αλλά όσο ο κόσμος επιμένει, θα υπάρξουν, οι κοινωνίες έχουν τους ανθρώπους οι οποίοι θα βρουν τους ανθρώπους οι οποίοι θα υλοποιήσουν τις λαϊκές επιθυμίες. Θα φτιάξουν, θα αναδειχθούν νέα πολιτικά σχήματα, τα οποία θα έχουν και κομμάτια του παρελθόντος, αλλά δεν θα είναι αυτά κυρίαρχα. Έτσι δείχνει η ιστορία. Δεν υπάρχει ο εύκολος τρόπος. Δεν μπορούμε να κάνουμε εισαγωγή σωτήρα όπως φέραμε, ας πούμε, κάποιον από την Αμερική για να αναλάβει έτσι, και τώρα είναι στα τάρταρα, αλλά μας έφαγε ένα χρόνο να μας τον παρουσιάζουν μέρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, ας πούμε, τα ΜΜΕ. Δεν υπάρχει τέτοια ελπίδα. Και πολύ φοβάμαι ότι ο Θεός της Ελλάδος αυτή τη στιγμή έχει να κάνει άλλα πράγματα. Πρέπει λοιπόν να το κάνουμε μόνοι μας. Αυτό είναι υποχρέωση του καθένα και αρκεί η ευγενής πρόθεση. Ούτε εγώ είμαι 100% βέβαιος ότι η συνταγή που λέω είναι η απόλυτα σωστή και δεν θα θέλει διόρθωση κτλ. Ο αναμάρτητος όμως πρώτος των ηλίθων βαλέτο. Δηλαδή πρέπει να συμφωνήσουμε ότι αυτό που βιώνουμε δεν μας αξίζει. Δεν μας αξίζει ο πιο φθηνός τρόπος να πας από Αθήνα Θεσσαλονίκη να είναι είτε να περπατήσεις είτε να πάρεις το αεροπλάνο, διότι τα αυτοκίνητα κάνουν πιο ακριβά η βενζίνη και τα διόδια από το αεροπορικό εισιτήριο και τρένα δεν υπάρχουν. Οπότε αυτό δεν μας αξίζει ως κοινωνία. Και πολλά άλλα δεν μας αξίζουν. Και από αυτά που θα συμβούν δεν μας αξίζουν. Άρα λοιπόν είτε το επιβάλλουμε με την ψήφο, με τη διαμαρτυρία. Επειδή δεν θεωρούμε κάτι αναπότρεπτο και επειδή αναφερθήκατε στην ιστορία, ο Θεός της Ελλάδας που προείπατε πριν 2 αιώνες και κάτι αποφάσισε να βοηθήσει κάποιους ανθρώπους που δεν είχαν πολλές δυνάμεις, που ήταν σε πολύ δυσχερέστερη θέση από εμάς, να κάνουν επανάσταση. Και αυτοί οι άνθρωποι δημιούργησαν πρότυπα. Αυτά τα πρότυπα τι αξία έχουν σήμερα? Μπορούμε να βρούμε κάποια σύνδεση, κάποια δύναμη σε αυτά τα πρότυπα να τα επικαιροποιήσουμε για να μας οδηγήσουν
σε κάτι καλύτερο, γιατί και αυτό αποτελεί γεγονός, όπως και η μαζικότητα που κανείς δεν περίμενε ότι θα έχουν οι πορείες για τα Τέμπη. Κύριε Αργύρη, 100 περίπου χρόνια μετά την εξέγερση του 1921, τον αγώνα της Ανεξαρτησίας, άνθρωποι καθόλου του κατεστημένου, όπως ο Γιώργος Σεφέρης, ανακαλύπτει το Μακρυγιάννη και τα κείμενά του. Άνθρωποι όπως ο Σικελιανός γράφει το στίχο «Η Ελλάδα σέρνει το χορό ψηλά με τους αντάρτες». Άρα και οι δύο με τον τρόπο τους αναφέρονται και παροτρύνουν τον λαό να εξεγερθεί. Το αποτέλεσμα της εξέγερσης δεν είναι προδιαγεγραμμένο ή δεν είναι εξασφαλισμένη η επιτυχία, αλλά είναι μια προσπάθεια να προσπαθήσει κανείς για αξιοπρέπεια στη ζωή του, αντί να την ζήσει αναξιοπρεπώς στα γόνατα. Συνεπώς, ναι, πιστεύω, ειλικρινά σας λέω, ότι μπορεί να υπάρξει πρόοδος, να υπάρξει λύση χρονίων προβλημάτων. Ελπίζω να μην έχουμε εθνικές απώλειες όπως είχαμε το 1974 στην Κύπρο, αλλά θα τις έχουμε βεβαιότατα εάν μείνουμε με σταυρωμένα χέρια και παρακολουθούμε τους νυν κρατούντες να ολοκληρώνουν το καταστροφικό τους έργο. Θεωρείτε ότι υπάρχει δόλος πίσω από αυτό? Δηλαδή, επειδή περιγράφεται με πάρα πολύ μελανά χρώματα την υπάρχουσα πραγματικότητα και την προοπτική που έχουμε για το άμεσο μέλλον πριν δούμε κάτι καλύτερο, πώς να το ερμηνεύσουμε όλο αυτό που συμβαίνει? Ο δόλος είναι στοιχείο που εμπλέκεται για όσους έχουν κάνει νομικά στην επιμέτρηση της ποινής. Μπορείς, δεν αναιρεί το φόνο, θα μας πει αν είναι εξ αμελίας ή εκ προθέσεως ο δόλος. Αλλά δεν φέρνει πίσω τον σκοτωμένο στη ζωή. Συνεπώς, εγώ θέλω να μην υπάρξει φόνος. Να μην προλάβουν να ολοκληρώσουν είτε εξ αμελίας, είτε με ενδεχόμενο δόλο. Είναι αμέλεια, βαριά αμέλεια, ενδεχόμενος δόλος. Υπερχιλής, όπως είναι η νομική. Λοιπόν, εγώ θέλω να μην υπάρξει φόνος. Από εκεί και πέρα, η τιμωρία που θα πρέπει να επιφυλαχθεί στους ανθρώπους που έκαναν το φόνο, είτε από αμέλεια, είτε από υπερχιλή δόλο, με απασχολεί, αλλά είναι σε δεύτερο βαθμό. Και επειδή πάρα πολλοί συμπολίτες μας σπέβδουν κατευθείαν στην τιμωρία, να τους κρεμάσουμε ανάποδα, οι προδότες στο γουδί και γεμίζει το στόμα τους, εγώ λέω, μπορούμε να προλάβουμε την εθνική ζημιά? Αντιστρέφω το ερώτημα. Αυτή την οργή που βλέπουμε συγκεντρωμένη, μπορούμε να τη διοχετεύσουμε κατ' εξαίρεση για μια φορά κι εμείς, όχι στη διχόνοια, αλλά σε κάτι επικοδομητικό ως κοινωνία, ως έθνος? Φυσικά, το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές. Συγγνώμη που σας πιέζω, αλλά πραγματικά αυτό είναι που ζητάει όλο το 40, αντίπαλοι, ο Ζαχαριάδης είπε σε τούτον τον αγώνα που κάνει η κυβέρνηση μεταξά, και ήταν έγκλησος μεταξά. Πρέπει να στρατευτούν όλοι και τα λοιπά. Θέλω να πω ότι στις δύσκολες στιγμές, όποτε έχει ενωθεί και έχει ακολουθήσει το πατριωτικό του ένστικτο ο ελληνικός λαός, έχει θαυμαστά αποτελέσματα. Συνεπώς κάτι τέτοιο χρειαζόμαστε και τώρα. Ελπίζω, ειλικρινά το λέω, να είναι πριν πάθουμε ζημιά. Πριν χάσουμε φερειπίν, κάτι που είναι πολύ απλό να χάσουμε, το Καστελόριζο. Διότι όταν θα το δείξουν στον πρόεδρο Τραμπ, στον οποίο θα προσφύγουμε εμείς, θα πει, ωραία, τι σας χρωστάει η Τουρκία, να σας δώσει ένα πουρμπουάρ να φύγει, να επικυρωθεί. Λοιπόν, αν πρόκειται, γιατί μου είπατε και πριν αν έχουμε σχέση, δεν έχουμε σχέσεις με την πάρουσα κατάσταση. Η Ελλάδα είναι πλάκη στον αμερικανικό εμφύλιο με την μεριά των ηττημένων. Βάλαμε όλα μας τα αυγά, ως μη οφείλαμε, η κυβερνώσα οικογένεια, το ελληνικό πολιτικό σύστημα, υπέρ της κυρίας Κάμαλα Χάρις, του Μπάιντεν, της κυρίας Νάνση Πελόση και όλων αυτών των λαμπρών ανθρώπων. Κέρδισε η άλλη πλευρά, η οποία θυμάται. Έχει μνήμη ελέφαντα.
και ξέρει ποιος και τι. Συνεπώς αυτή τη στιγμή, ενώ ως Ελλάδα κανένας Αμερικανός, είτε Ρεπουμπλικάνος, είτε Δημοκρατικός δεν έχει αντίρρηση να έρθει να κάνει τις διακοπές του, ως χώρα όμως δεν θέλουν ούτε να μας βλέπουν. Ως πολιτικό σύστημα δεν θέλουν ούτε να μας βλέπουν. Και για τους δικούς τους λόγους. Ανακατευτήκαμε εκεί που δεν ήταν δουλειά μας. Αν οι Αμερικανοί πολίτες θέλανε τον Τραμπ, εμείς γιατί παίρναμε το μέρος του άλλου. Άρα, και αν ο Έλληνας Πρωθυπουργός νομίζει ότι καταφέρνει τόσο καλά όσο του είπαν στο Κογκρέσο, ως πάει στις ΗΠΑ θα του δώσουν την υπηκότητα να πολιτευθεί εκεί. Να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία. Πρέπει να φύγουν οι κρατούντες για να ανακτήσουμε σχέσεις με 3 σημαντικές πρωτεύουσες. Ουάσιγκτον, Παρίσι. Ούτε η κυρία Λεπέν θέλει να τον δει, ούτε ο πρόεδρος Μακρόν πλέον θέλει να τον δει. Τον άφησα να περιμένει 29 λεπτά μέσα στο αυτοκίνητο. Όχι στη σαλόνι, στο αυτοκίνητο. Γερμανία καλά δεν μας υπολόγιζαν ποτέ. Γαυγίζουν τις διαταγές. Και με την Αγγλία είναι τόσο έκδηλος ο έρος με τον Ερντογάν που εμείς δεν μετράμε πουθενά. Δεν συζητώ για Μόσχα, εκεί δεν θέλουν να μας βλέπουν. Επαναλαμβάνουμε τη βαρύτατη προσβολή. Είναι άλλο να δικήσεις κάποιον και άλλο να τον προσβάλλεις πάνω σε αυτό. Δεν τους καλούμε στην 25η Μαρτίου. Θέλω να πω ότι μπορεί ο πρόεδρος Πούτιν να έχει κανείς οποιαδήποτε γνώμη. Η χώρα του όμως και οι ναύτες της στο Ναβαρίνο πολέμησαν. Και οι Έλληνες της Ρωσίας ήταν αυτοί που κάναν την επανάσταση εν πολλοίς. Τη χρηματοδότησαν, οι ψηλάντιδες κατέβηκαν κάτω, στο Δραγατσάνι παντού. Οι Έλληνες της Ρωσίας ήταν αυτοί που προσέτρεξαν και δώσανε το αίμα τους. Λοιπόν, δεν τους καλούμε στην 25η Μαρτίου. Παρότι οι ίδιοι τίμησαν τον Καποδίστρια. Προφανώς ήταν υπουργός εξωτερικών του Καποδίστριας και ήταν πιο φανατικός Έλληνας. Είστε σε αντίθεση με τον Τσάρο, έχασε όλη τα αξιώματα και την εύνοια του Τσάρου επειδή στην καρδιά του ήταν Έλληνας. Λοιπόν, μπορεί να δημιουργηθεί σήμερα Καποδίστριας? Κοιτάξτε, εάν φύγει αυτή η κυβέρνηση, ανοίγει το λιχνάρι του Αλαντίν και μπορούν να βγουν όλα τα κακά και τα καλά πνεύματα. Εμείς να επιλέξουμε το καλό πνεύμα. Όσο όμως είναι εκεί το παρόν πολιτικό σύστημα, γιατί δεν πρόκειται θέμα μόνο για τον Πρωθυπουργό, αν είναι αύριο ο Πρωθυπουργός, δεν ξέρω και εγώ τι, το υπόλοιπο πολιτικό σύστημα. Πρέπει να αλλάξουμε πολιτικό σύστημα. Έχει κατά το κοινώς λεγόμενο φαλήρι. Δεν μπορεί ούτε να ανανεωθεί στοιχειοδός. Λοιπόν, όταν το καταλάβουμε, και το λέω το εξής, ποιος μέσα στην ελληνική κοινή γνώμη πιστεύει ότι αυτή τη στιγμή που ο πρόεδρος Τραμπ μιλάει με τον Πούτιν στο τηλέφωνο, που συνεργάζονται, που συμφωνούν για την ειρήνη, εμείς πρέπει να μην καλέσουμε, δηλαδή η ελληνική πρεσβεία στη Μόσχα θα εορτάσει την 25η Μαρτίου με μια δεξίωση στην οποία προσκεκλημένοι θα είναι μόνο οι τρίτοι διπλωμάτες, ο Κινέζος, ο Γάλλος, ο Βρετανός, αλλά δεν θα είναι οι Ρώσοι. Οι Ρώσοι, το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών, η ρωσική κυβέρνηση δεν θα είναι προσκεκλημένοι. Γιατί τους κάνουμε αυτή την προσβολή? Γιατί τους την κάνουμε? Ελλάδα και Ρωσία θα υπάρχουν και μετά από 50 χρόνια. Όταν εμείς θα έχουμε γίνει, θα έχουμε απελεύσει ισχούν. Δηλαδή θα είμαστε... Για ποιο λόγο το κάνουμε αυτό, το οποίο μένει οι άλλοι, θα το θυμούνται. Για ποιο λόγο? Εδώ στο απόγειο του ψυχρού πολέμου δεν τα είχαμε κάνει αυτά στους σοβιετικούς διπλωμάτες. Ούτε τους είχαμε απελάσει, ούτε μας είχαν απελάσει, ούτε δεν τους καλούσαμε. Διαφωνούσαμε ριζικά, αλλά εν πάση περιπτώσει συμβιώναμε. Τώρα, κατά την έκφραση του Πρωθυπουργού μας, είμαστε σε πόλεμο με την Ρωσία. Και λέω, με τη Ρωσία είμαστε σε πόλεμο? Γιατί αν είμαστε σε πόλεμο με τη Ρωσία, τότε η Τουρκία είναι σύμμαχός μας. Και είχα τον κύριο Γεραπετρίτη, θυμάστε τους Ταμενάδες. Σύμμαχος και αφέντης. Όλα κουμπώνουν. Κύριε Φαντή, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας, ευχαριστούμε για τα φώτα σας. Ευχόμαστε μια πιο αισιόδοξη προοπτική εν ώψη και της εθνικής μας εορτής σε λίγες μέρες. Με τη βοήθεια του Θεού νομίζω ότι έχουμε αυτό που λένε οι Εγγλέζοι fair chances για κάτι καλύτερο. Για κάτι καλύτερο πραγματικά.
Σας ευχαριστώ. Θα θέλετε να προσθέσετε κάτι, γιατί δεν... Όχι, νομίζω ότι... Αφήσαμε πολλά θέματα εκτός και το Μεσανατολικό. Μιλάμε ώρες, δεν έχει νόημα, αλλά το βασικό είναι, ξέρετε, η εξωτερική πολιτική δεν είναι, τουλάχιστον για μένα που είμαι πρώην διπλωμάτης, δεν είναι ένα θέμα ακαδημαϊκό. Είναι ένα θέμα τι ωφελεί την Ελλάδα. Είναι εντελώς χρησιμοθυρικό. Πρέπει να καταλήγει πάντοτε ότι είναι ωφέλιμο για τη χώρα. Συνεπώς, περιοριστήκαμε σε αυτό, στο πώς ο κόσμος που αλλάζει, εγώ προσπάθησα να δείξω, ο κόσμος που αλλάζει μέσα και έξω από την Ελλάδα, θα μας επιτρέψει μια καλύτερη θέση στη διεθνή σκηνή, στη διεθνή αρένα. Πολλά συμβαίνουν στον κόσμο, αλλά δεν χωράνε όλα σε μια εκπομπή. Ευχαριστούμε παρόλα αυτά πολύ για τον χρόνο και τα φώτα σας. Εγώ σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, μπορείτε να το κάνετε κάνοντας εγγραφή, μοιραζόμενοι το περιεχόμενό μας και αφήνοντας το σχόλιο σας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.